Σας μεταδίδουμε την εκπομπή «Το θέατρο στο μικρόφωνο» που επαναλαμβάνεται κάθε Δευτέρα στις 3:15 από το δεύτερο πρόγραμμα με όλες τις εντωμεταξύ νεότερες θεατρικές ειδήσεις. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Το θέατρο στο μικρόφωνο, συνεχίζοντας το αφιέρωμά του στη σύγχρονη παγκόσμια λογοτεχνία, παρουσιάζει απόψε το τρίτο μέρος του θεατρικού έργου του Tennessee Williams «Λεωφορείων ο Πόθος», σε μετάφραση του Νίκου Γκάτσου και μουσική του Μάνου Χατζηδάκη. Ας ακούσουμε τώρα παρέα το τραγούδι που γράφτηκε ειδικά για αυτή την παράσταση. Πικρή, μικρή μου αγάπη, η δραματική ιστορία της Βάνας Βασιλιάδη και του Αλέξη Φραγκόπουλου καθημερινά, εκτός Σαββάτου και Κυριακής, στις 11:30 το πρωί. Πικρή, μικρή μου αγάπη, μια ιστορία όλων συγκίνηση και πάθος, βγαλμένη κατευθείαν μέσα από τη ζωή μας. Πικρή, μικρή μου αγάπη, όλα τα πρόσωπα και τα περιστατικά είναι απολύτως φανταστικά. Πικρή, μικρή μου αγάπη, η μεγάλη ραδιοφωνική επιτυχία. Μη χάσετε αυτή την εβδομάδα. Μια μοιραία σύμπτωση ξανασμίγει επιτέλους τον Αλέξη και τη Βάνα. Πόσο θα κρατήσει η ευτυχία τους, τι τους επιφυλάσσει η μοίρα στο τέλος του καλοκαιριού. Πικρή, μικρή μου αγάπη. Το σπίτι των ανέμων. Η πολυαγαπημένη σειρά μυστηρίου καθημερινά από το Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας. Αυτή την εβδομάδα ο Ορέστης Λαμπύρης, ένα βήμα πριν την εξυγνίαση του στιγερού εγκλήματος στο Κολωνάκι, δέχεται μια επίσκεψη στο γραφείο του από έναν παράξενο άντρα. Στο μεταξύ, η έρευνα της Τζοβάνας φέρνει στο φως νέες αποκαλύψεις σχετικά με τους κληρονόμους του βαθύπλου του θύματος, ενώ ένα οικιακό ατύχημα της γιαγιάς Ανούσκας ταράζει την οικογενειακή γαλήνη. Το σπίτι των ανέμων προσφέρει το απορρυπαντικό κλίν. Μαριάννα, τι γίνεται στο Και του κουτιού.